Γεια σας φίλοι μου, Τέο εδώ πέρα πίσω με ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Βασικά για να λέμε την αλήθεια είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και από ό,τι έχετε καταλάβει και από τον τίτλο θα πάμε στον αγώνα Ολυμπιακός ΑΕΚ. Αρχή, όπως είπα και πριν, είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι μου. Αυτή η ιδέα μου έχει μπει από το καλοκαίρι πριν 6 μήνες περίπου, ότι θέλω να αρχίσω να κάνω βιντεάκια στο YouTube, απλά δεν είχα ποτέ την κατάλληλη ιδέα, το κατάλληλο βίντεο για να αρχίσω. Βέβαια, κάποιες φορές είχα αρχίσει, δηλαδή μου άρεσε να κάνω έτσι daily vlogάκια, ξέρω εγώ, που πήγαινα σε διάφορα μέρη, ξέρω εγώ, στις διακοπές μου όταν πήγα το καλοκαίρι. Είχα διάφορες ιδέες, αλλά εκεί που ξεκινούσα το βίντεο πάντα το άφηνα, το ξέχανα, ξέρω, να τραβάω, δεν τράβα στιγμές, ξέχανα γενικά να τραβάω βίντεο. Οπότε πιστεύω τώρα να κάνω λίγο focus, να σοβαρευτώ και ότι έχει έρθει το κατάλληλο βίντεο για να αρχίσω. Ναι, αυτά. Λοιπόν, ένα κακό που έχουμε είναι ότι δεν έχω μικρόφωνο, τραβάω βίντεο με ένα iPhone 13 Pro. Η αρχή πιστεύω είναι κομπλέ, από ότι έχω ψαχτεί λίγο, ξέρω εγώ, το να αρχίζεις με ένα iPhone 13 δεν είναι και ό,τι χειρότερο, από το τίποτα βέβαια. Αλλά στο μέλλον σίγουρα θα κάνουμε μια αναβάθμιση. Λοιπόν, οπότε αυτά για σήμερα. Έτσι ήθελα να αρχίσω το βιντεάκι. Αύριο είναι μεγάλη μέρα, Κυριακή, είναι το derby. Θα πούμε περισσότερα πράγματα αύριο, να ξημερώσουμε το καλό. Οπότε, see you tomorrow. Λοιπόν, καλημέρα. Βασικά τι καλημέρα, η ώρα είναι 1 το μεσημέρι, ξέρω εγώ. Άρχισα λίγο να ανοίξω το vlog γιατί κάναμε κάποιες δουλίτσες. Το πρωί σηκωθήκαμε, πήγαμε εκκλησία. Είναι το Αγίου Δημητρίου σήμερα, γιορτάζει ο πατέρας μου, είναι του πολλά. Ναι, κάναμε μια μετακόμιση σπίτι, αλλάξαμε δωμάτια από ό,τι βλέπετε. Είμαι σε άλλο δωμάτιο. Οπότε, θα κάτσω πάλι, έχω full διάβασμα βασικά. Θα κάτσω να διαβάσω. Το μάτς είναι 9 η ώρα αρχίζει νομίζω. Σε 6 ώρες θα... λέει κατά τις 7 θα αρχίσουμε να πίνουμε γήπεδο με τον πατέρα μου. Οπότε ναι, δεν έχω δει τι παίζει, ούτε... Βασικά νομίζω είναι νωρίς για να δούμε δεκάδες και τέτοια. Θα το δούμε όλα πιο μετά το απόγευμα. Εκεί 6 ώρα με 7, εκεί βγαίνουνε. Λοιπόν, θα είναι ωραία μέρα σήμερα. Τώρα έχουμε να διαβάσουμε ΑΟΘ και μαθηματικά από ό,τι βλέπετε. Αχ, δύσκολα περνάω. Μόλις τέλειωσα διάβασμα, μετά από 2,5 ώρες περίπου. Κούραση τέρμα, αλλά εντάξει να κάνουμε έτσι την τρίτη λυκείου. Το μάτς είναι περίπου σε 3,5 ώρες. Εμείς θα πάμε λίγο πιο νωρίς στο γήπεδο, κάνα τις 8 εκεί. Το μάτς ξεκινάει 9 όπως είχα πει. Τώρα, βρήκα κάτι ωραία κασκόλ που είχα. Μισό να τα δείξω τώρα. Λοιπόν, τα κασκόλ είναι αυτά. Πιστεύω το μαύρο σκάει πιο ωραία. Μου αρέσει πιο πολύ το μαύρο. Οπότε, ναι, πιστεύω θα πάρω εγώ το μαύρο και μετά θα πάρω το κόκκινο. Αυτά. Γενικά, κομπλέ, είμαστε κομπλέ με κασκόλ. Θα πάμε να κάνουμε ένα μπανάκι λίγο, να φρεσκαριστούμε. Βέβαια, φυσάει λίγο και μπορεί να βρέξει κιόλας, δεν έχει πάρα πολύ καλό καιρό. Αλλά θα δούμε. Οπότε, κλείνω τώρα, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, κάναμε λίγο το μπανάκι μας. Η ώρα είναι 6, θα φύγουμε από εδώ πέρα από τις 7 για το γήπεδο. Έχω βρει και outfit, θα φορέσω αυτό το κορτέζ και θα φορέσω από πάνω ένα Nike Tech Fleece, ένα κόκκινο που έχω πολύ ωραίο που ταιριάζει γάματα τώρα με την φάση, ξέρετε. Αυτά, από κάτω θα φορέσουμε ένα τζινάκι, θα δούμε, ή μια φορμίτσα, δεν ξέρουμε ακόμη. Αυτά μέχρι στιγμής, εντεκάδες δεν έχουν βγει ακόμη. Λογικά κατά τις 7 που είπα θα βγουνε, 7.30 εκεί βγαίνουν συνήθως. Μακάρι να κερδίσουμε, γιατί κάθε φορά που πάω γήπεδο συνήθως δεν κερδίζουμε. Δηλαδή την τελευταία φορά που πήγαμε είχαμε χάσει ένα 3 από την ΑΕΚ. Όποιος το θυμάται, νομίζω είναι το 2023 που πήρε και το πρωτάθλημα η ΑΕΚ. Ναι, γενικά όσες φορές έχω πάει γήπεδο, ξέρω εγώ, max 2 φορές τα έχουμε κερδίσει. Νομίζω πρέπει να φύγει λίγο αυτή η καντεμιά. Θα δούμε. Παίζει και Real Barcelona αυτή τη στιγμή. Κερδίζει η Real από ό,τι βλέπετε. Πολλά derby σήμερα. Οπα,
Λέει το τελειώσουμε γκολ. Για να δούμε. Έλα. Κάνε μεγάλη φάση για το βίντεο. Για το βίντεο. Εγώ είμαι πάντα του Real. Χάλο Μαντρίντ. Μαστήκαμε, άλλαξα μπλούζα γιατί το κορτέζ το λέωσα δυστυχώς. Φόρησα ένα Nike t-shirt απλώς. Jean, ένα απλό jean. Και θα φορήσω και το Nike το κόκκινο. Φορήσω και ένα ρολόι που έχω πάρει καινούριο Armani, δεν ξέρω αν φαίνεται. Οκ, ωραίο. Κλασικό. Και αυτά λοιπόν, σε 10 λεπτάκια από τώρα θα φύγουμε. Θα πάμε για γήπεδο Γιώργος Καραϊσκάκης. Ναι. Δεν είπα τι shoes θα φορέσω λοιπόν. Έχω δύο επιλογές. Έχω τα Nike DN. Χρώμα άσπρο μαύρο. Μισό να σας το δείξω. Αυτό. Οκ. Και έχω και New Balance. Νομίζω, δεν θυμάμαι ποιο είναι τώρα. Είναι τα 740. Νομίζω, αν τα λεφτά. Είναι αυτά τέλος πάντων. Οκ, not bad. Καλό παπούτσι και αυτό μου αρέσει. Νομίζω θα φορέσω τα Nike DN. Ναι. Μόλις φτάσαμε στο γήπεδο, είμαστε 5 λεπτά με τα πόδια, ξέρω εγώ, γιατί δεν βρίσκουμε πάρκινγκ. Παρ' όλα αυτά που έχουμε καλό εισιτήριο, δεν θα πω ακόμη πολλά. Τα λέμε σε λίγο που θα μπούμε μέσα. Φτάνουμε. Η 7 είναι ήδη γεμάτη και το μάτς είναι ξεκινά σε 1 ώρα. Για να δούμε. Θα είναι πολύ καλό μάτς. Είναι και οι δύο πολύ καλές ομάδες, πιστεύω. Λίγο καλύτερη είναι η ΑΕΚ, δεν ξέρω γιατί μου το βγάζει πιο πολύ. Είναι λίγο καλύτερη. Αλλά δεν μπλέξει με Ελκαμπή. Όχι ρε. Λοιπόν, πάμε. Τώρα ψάχνουμε να φάμε, να βρούμε να φάμε την παρά ένα σαντουιτσάκι, έτσι ένα βρώμικο. Για να δούμε. Έχουμε έρθει να πάρουμε να φάμε βρώμικο. Περιμένουμε να το παραλάβουμε. Λοιπόν, πήραμε να φάμε τώρα ένα βρώμικο. Κλείνω και ανοίγω σε λίγο. Μόλις φάγαμε, μπορεί να μην με ακούτε. Ελπίζω να ακούτε τα συνθήματα. Είμαστε πανέτοιμοι. Το συναίσθημα αυτό, ό,τι καλύτερο. VIP μαγκές. Όποιος ξέρει ποιος είναι αυτός, θα κάνει κάποια πόδια. Το μάτι αρχίζει όπου να είναι, σε περίπου 10 λεπτά. Εντεκάδα δεν έχω δει ακόμη δυστυχώς, αλλά εμπιστευόμαστε με την Λίμπαρ.
Τα λέμε όταν ξεκινήσει το παιχνίδι. Ακόμα είναι νωρίς βέβαια. Εντάξει, με το επόμενο φεγγάρι θα κατέβουμε. Αλλά κάτι. Νούμερο 88, Κωνσταντίνος Τζολάκης. Νούμερο 70, Μπρούνο Ογεμαέτσι. Νούμερο 5, Λορέντσο Πυρόλα. Νούμερο 45, Παναγιώτης Ρέτσος. Νούμερο 20, Κωστίδια. Νούμερο 14, Ντάνι Γκαρδία. Νούμερο 32, Σαντιάγκο Έσε. Νούμερο 90, Λέμι Καμπελά. Νούμερο 56, Ντάγελ Ποτένσε. Νούμερο 9, Αγιού Ελκαμπή. Νούμερο 99, Μέντι Ταρέμι. Λουίς Μεντιλίβα. Δόξα στα παιδιά σου, Ολυμπιακέ.
τον Ολυμπιακό στο 31. Ayub El Kabi. Άντε ρε! Τι κάνει ρε! Μπράβο, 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 μπράβο. Πάμε για δεύτερο ημίχρονο.
Αλλαγή για τον Ολυμπιακό μας. Στη θέση του Ρεμί Καβελά με το νούμερο 90 παίρνει με το νούμερο 22 ο Τσεκίνιο. Και διπλή αλλαγή για την ομάδα της ΣΑΕΚ στη θέση του Μάρη με το νούμερο 18 και του Κάλλος Κάμπη με τον... Μπράβο! Για τη θέση που παίρνει με το νούμερο 16, ο Λορέντσο Σιπιόνι. Μπράβο! Άλλη μέρα. Χθες δεν πρόλαβα να τραβήξω το βράδυ μετά το match γιατί μου έκλεισε το κινητό από μπαταρία. Αλλά ναι, έκαναμε και κάτι άλλο. Τελείωσε το match, πήγαμε, φάγαμε πάλι και γυρίσαμε σπίτι. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Πάλι καλά κέρδισαμε γιατί σχεδόν κάθε φορά που πάω γήπεδο χάνουμε. Έσπασε το ρόδι βασικά. Αυτά λοιπόν. Μπορεί το βίντεο να μην ήταν τόσο καλό όσο θα ήθελα να ήταν. Ακόμη δεν είμαι επαγγελματίας, το πρώτο βίντεο που κάνω είναι. Αλλά ναι, πιστεύω ότι την επόμενη φορά που θα κάνω βίντεο θα είμαι λίγο πιο οργανωμένος, θα είναι καλύτερο, θα έχω τα μικρόφωνά μου, θα έχω την κάμερά μου, θα είμαι πένα. Οπότε ναι, ευχαριστώ όσους το είδατε.
Ελπίζω να είστε καλά, να έχετε μια υπέροχη μέρα και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.